Πίσω στον Ρέτσο. Η δεξιά του τον Κωστίνια που δίνει πλάτος στο παιχνίδι του Ολυμπιακού. Εκεί πηγαίνει ο Ρέτσος. Σέντρα από τον Κωστίνια. Χαμηλά στο πίσω δοκάρι. Λίγο έλειψε το αυτογκολ. Αλλά έρχεται το γκολ από τον Αγιούμπ Ελκαμπή. Από ποιον άλλον? 1-0 νωρίς ο Ολυμπιακός μόλις το τρίτο λεπτό με 11ο γκολ στη σεζόν και μιλάμε μόνο για τα της Στοίχημαν Super League από τον αρχισκόρερ του, τον 31 ετών Μαροκινό. Πρώτος από όλους, ο Αγιούμπ Ελκαμπή στέλνει την μπάλα στο βάθος της εστίας. Γκαρθία έπαιξε και πάλι για τον Κωστίνια που πήρε την κεφαλιά για τον Ελκαμπή. Αλλάζουν οι δυο τους. Κωστίνια για Κοστούλα. Κοστούλας για Βίλιαν. Περιμένει το overlap του Ορτέγκα. Εκτελεί ο Βίλιαν. Μπλοκάρει ο Κόβατς η φάση αυτή στο 6ο λεπτό του παιχνιδιού. Βλέπετε τον τρόπο με τον οποίο πατάει στο χορτάρι. Όχι ακόμη. Είναι ξεκάθαρο στο 100% ο Αγιούμπ Ελκαμπή. Τώρα έχει την μπάλα. Μαζεύει και εκτελεί με το αριστερό ο Κόβατς και με το στήθος ο Φεράρι στον τερματοφυλακά του. Ζακίτης για τον Βίλιαν. Έδειξε την πάσα που ήθελε και την πήρε την πάσα που ήθελε ο Κοστούλας. Φέρνει την μπάλα στο δεξί και εκτελεί ο Μπάμπης Κοστούλας στο 41ο λεπτό του παιχνιδιού. Κάνει το 2-0 για τον Ολυμπιακό με δεύτερο δικό του γκολ στη σεζόν. Ζήτησε την μπάλα από τον Βίλιαν, την πήρε ακριβώς εκεί που ήθελε. Από το αριστερό την έφερε στο δεξί και από το δεξί με μια άψογη εκτέλεση την έστειλε στη δεξιά γωνιά του Κόβατς που έκανε επαφή αλλά δεν κατάφερε να κρατήσει την μπάλα εκτός εστίας. Ζακίτης, Ελκαμπή για τον Ντάνι Γκαρθία. Δοκιμάζει ο Ντάνι Γκαρθία με το δεξί με φάλτσα. Σαν να έχασε τη φάση και τη σύνδεση του με την μπάλα. Ο Κόβατς δεν το πλήρωσε και αφήνει στον Μουζακίτη. Εδώ είδε τον Τσικίνιο και ο Τσικίνιο τον Κωστίνια. Ο Κωστίνια χαμηλά για τον Ελκαμπή. Πέρασε η μπάλα. Μαζεύει ο Φεράρι, πέφτει στα πόδια του ο Βίλιαν. Πλάγιο. Κωστίνια έπαιξε για τον Τσικίνιο, Τσικίνιο έπαιξε για τον Κωστίνια και τώρα Ντάνι Γκαρθία. Η βυρική συνεργασία, η σέντρα στο πίσω δοκάρι για την κεφαλιά του Πυρόλα. Τσικίνιο. Καμπή περίμενε την πάσα του Τσικίνιο, δεν την πήρε. Ο Γκαρθία με τη μία στον Ορτέγκα. Είχε προγραμματίσει στο μυαλό του την πάσα πριν πάρει την μπάλα στα πόδια. Ο Βίλιαν στο πίσω δοκάρι για τον Ελκαμπή. Ο Κόβατς. Ο Κωστίνια στο έδαφος. Πέναλτι. Στο 57 το κερδίζει ο Κωστίνια. Εδώ βλέπετε την κατάληξη της φάσης, το μαρκάρισμα του Κορέα στον Κωστίνια. Είναι πολλά που θα πρέπει να μπουν στην εξίσωση και να εξεταστούν εδώ. Ενώ εδώ βλέπουμε τον Φωτιά να δείχνει ότι υπήρχε offside στη φάση μετά από την εξέτασή της από τον VAR. Ο VAR έβαλε τις γραμμές τη στιγμή της κεφαλιάς του Ελκαμπή. Είναι πιο μπροστά και από το συμπαίκτη του και από την μπάλα. Καλύπτεται μόνο από έναν τον τερματοφύλακα ο Κωστίνια. Επιστροφή και για τον Ζέλσον Μαρτίνς. Ένας από τους πιο πολύτιμους ποδοσφαιριστές στα χέρια του Χωσέ Λουίς Μεντιλίμπαρ μέσα στη σεζόν. Ρέτσος. Ζέλσον Μαρτίνς σε θέση εντερφόρ. Άμα τι εμφανίσει ο Ζέλσον Μαρτίνς, υψωμένη σημαία του βοηθού στο 64ο λεπτό. Λίγο έλειψε με την πρώτη του επαφή στο παιχνίδι να σκοράρει ο Ζέλσον Μαρτίνς. Η στιγμή της μεταβίβασης με τη θέση του Ζέλσον Μαρτίνς. Η μπάλα περνά. Ο Ζέλσον Μαρτίνς τη στέλνει στα δίχτυα. Ο Κόβατς δεν μπορεί. 3-0 Ζέλσον Μαρτίνς. Και πρέπει να μετρήσουμε τα δευτερόλεπτα. Είμαστε στο 66ο λεπτό. Είναι η στιγμή που πιστώνεται τον γκολ ο Ζέλσον Μαρτίνς. Το έχει πετύχει αρκετά νωρίτερα. Ο Ολυμπιακός ανοίγει ακόμη περισσότερο τη διαφορά.